Λοιπόν, κάνει ποδαρικό το 2026 με αυξημένους καθαρούς μισθούς. Το ποσό το οποίο θα δουν οι υπάλληλοι ιδιωτικού και δημόσιου τομέα στην τσέπη τέλος Ιανουαρίου θα είναι υψηλότερο. Ναι, το δημόσιο το είδε ήδη γιατί προπληρώνεται το μήνα. Έρχεται και για τον ιδιωτικό τομέα στο τέλος του Γενάρη. Είναι το νέο φορολογικό μας σύστημα, όπως είχε εξαγγελθεί από την Θεσσαλονίκη. Πάμε να δούμε μερικά παραδείγματα. Πρώτες κρατήσεις. Μισθωτός έως 25 ετών, καθαρές μηνιαίες αποδοχές με 860 ευρώ το μήνα, αύξηση 40 ευρώ το μήνα, θα τα δει στον λογαριασμό του με την πρώτη καθάριση του Γενάρη. Μισθωτός άνω των 30 ετών, χωρίς παιδιά, αυτή είναι η πιο αδικημένη. Καθαρές μηνιαίες αποδοχές 980 ευρώ, αύξηση μόλις 7,14 ευρώ. Τώρα ξεκινάμε στους μισθωτούς με παιδιά που θα πάρουν περισσότερα λεφτά, 1.776 το μήνα, αύξηση 86 ευρώ το μήνα. Μισθωτός με 3 παιδιά, καθαρές μηνιαίες αποδοχές 1.291 ευρώ το μήνα, αύξηση 93 ευρώ το μήνα. Όσο περισσότερα παιδιά, τόσο περισσότερη το κέρδος στο τέλος του μήνα. Είναι δεδομένο ότι όλοι θα δουν κάτι στο τέλος του μήνα. Μπορεί και με την αύξηση του βασικού μισθού να δουν ακόμα περισσότερα.